Είδαμε την θεατρική παράσταση «Ιεροφίλοι» σε σκηνοθεσία του Εμμανουήλ Μαύρου στο θέατρο Δρόμος. Τι είναι αυτό που σε έκανε να έρθεις κοντά σε ένα τέτοιο έργο? Μελετώντας το συγκεκριμένο έργο του Κουρτάτση, την «Ιεροφίλοι», πάντα με προβλημάτιζε γιατί ο φιλόγονος να καταλήξει σε ένα τέτοιο έγκλημα. Θα μπορούσε να το έχει κάνει με πάρα πολλούς τρόπους. Βασιλιάς ήταν. Θα μπορούσε να τον είχε σκοτώσει, να τον είχε κρεμάσει. Να είχε κάνει μια απλή εκτέλεση που κάνανε όλοι οι βασιλιάδες. Αυτό με κινητοποίησε να το ψάξω λίγο πιο βαθιά. Οπότε αναλύοντας στίχο-στίχο, πράξη με την πράξη, σκηνή με τη σκηνή, τα χωρικά, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά, κατάλαβα πως κάπου μέσα στο έργο, με τα γραφόμενα του Κουρτάτση, ανακαλύπτω μια έμφυλη ενδοοικογενειακή βία με σεξουαλικούς προσανατολισμούς, πράγμα που η Ιεροφίλοι, όσο ήταν νέα, μικρή μάλλον, σε ηλικία, δεν το καταλάβαινε τα φιλιά αυτά που ερχόντουσαν από μια πατρική αγνότητα, όμως δεν ήταν αυτό, γιατί κάποια στιγμή το υποσυνείδητο γίνεται συνειδητό. Κάποια στιγμή καταλαβαίνουμε πως αυτά τα χάδια και τα φιλιά δεν είναι τόσο αθώα όσο θα θέλαμε εμείς να ήταν. Και το συμπέρασμά μου είναι ότι για να καταλήξει ο φιλόγονος σε αυτό το έγκλημα, βέβαια κάνουμε και ένα μικρό spoiler τώρα, αλλά νομίζω ότι είναι πασίγνωστη η ιστορία που τώρα την ξέρουμε, καταλαβαίνω ότι τον οδήγησε σε αυτό το έγκλημα στην πράξη του αυτή το πάθος του που είχε για εκείνη. Δεν είναι τυχαίο που λέει σε ένα σημείο ότι η Ιεροφίλοι ότι με έβαλε στη θέση της μητέρας μου. Με αυτά τα φιλιά που μου έδινες, αφού είναι υπονοούμενα στο ότι δεν ήταν τόσο αθώα. Οπότε καταλαβαίνω πως ο φιλόγονος, μαθαίνοντας ότι έχει κάνει κρυφό γάμο που σίγουρα μέχρι και σήμερα πολλοί γονείς ξαφνιάζονται όταν διαφωνούν σε κάτι, αυτός το θεώρησε ότι πληγώθηκε η τιμή του, πληγώθηκαν τα πατριαρχικά του αισθήματα. Βασικά ο φιλόγονος εκπροσωπεί ό,τι πατριαρχικό αρχαίγωνο φέρει από την πιο παλιά εποχή μέχρι την εποχή του, μέχρι και στο τώρα. Η δυσκολία που αντιμετωπίσαμε στη ρήμα, το πως αυτό θα είναι παραστάσιμο και για εμάς σκηνικά παραστάσιμο, και πώς αυτό το σπάσιμο της ρήμας θα κρατήσει τα νοήματα που θέλουμε, έτσι ώστε να γίνουν κατανοητά στο κοινό. Εκεί συναντήσαμε δυσκολίες, εντάξει, πρόβες γι' αυτό υπάρχουν, οι επαναλήψεις συχνές γι' αυτό υπάρχουν, άλλωστε το θέατρο και κυρίως ο ηθοποιός εκεί πάνω βασίζεται στην επανάληψη. Αν μελετήσεις πραγματικά τη γλώσσα του Κουρτάτση, θα καταλάβεις ότι γράφει δημοτική. Απλά με κριτική διάλεκτο. Δηλαδή, αν πραγματικά την προσέξεις, γιατί είναι τεράστιο το κείμενο, τώρα εμείς είδαμε την 1 ώρα και 50 λεπτά που είδατε, κανονικά αν το παραστήσουμε όλο το έργο με 4,5 ώρες. Είναι τεράστιο έργο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πήραμε κάποια σημαντικά πράγματα που τα ενώσαμε, γιατί υπάρχουν πολλές επαναλήψεις. Είναι η τάση εκείνης της εποχής να υπάρχουν πολλές επαναλήψεις, οπότε αυτά κόβονται. Στο μόνο που βγήκα έξω ήταν στο κομμάτι του Συμβούλου, που τον ήθελα γυναίκα για να φέρει αυτήν ακριβώς την ανατροπή ότι ναι, φτάνω σε ένα σημείο να προδώσω έναν φίλο, αλλά από την άλλη εξηλαιώνομαι. Ο Κουρτάτση, αυτό που το μαγικό που έχει κάνει και την επανάσταση που έχει φέρει και στο κείμενο και στην κριτική λογοτεχνία, στο κριτικό θέατρο, γιατί είναι παγκόσμιο έργο, δηλαδή το μελετάνε όλες οι σχολές ανά τον κόσμο, στη γλώσσα τους βέβαια. Το φοβερό που έχει κάνει είναι να δώσει την δύναμη στη γυναίκα να φέρει η ίδια την επανάσταση, που για την εποχή του νομίζω ότι ακόμα και σήμερα είναι τρομερά ανατρεπτικό δηλαδή να το κάνει αυτό. Εμένα πάντα μου αρέσουν αυτά τα έργα να έχουν μια χρονικότητα, μου αρέσουν οι απλές σκηνοθεσίες. Το έργο του Κουρτάτση είναι σκληρό, λέει την ομοία αλήθεια.
δεν χρειάζεται να την ντύσουμε με αφαιρετικότητες και με διάφορα σκηνοθετικά τερτύπια. Αυτό είναι παρτοδοσία. δεν έχει κάτι άλλο. Δεν έχει κάτι άλλο. Είναι από μόνο του, είναι βίο έργο. Είναι ο ρεαλισμός. Δεν ξέρω, είναι ο δικός μου ρεαλισμός. Όλοι μας βέβαια κάπου πατάμε. Νομίζω ότι η κριτική αναγέννηση μας δίνει πάρα πολλά με εκπροσώπους του Χορτάτσι και του Τζέζου του Κονάρου, στα οποία έργα μπορούμε να ανοιχνεύσουμε πολλά ζητήματα του σήμερα και του τώρα. Δεν ξέρω αν προσθέτω κάποιο και. Αυτό νομίζω μόνο το κοινό μπορεί να το κρίνει. Εγώ δεν μπορώ να το κρίνω. Εγώ απλά προσπαθώ. εγώ απλά προσπαθώ. Εσείς θα μου πείτε αν δεν έχουμε προσθέσει αυτό το και αν το καταφέραμε. Να το προσθέσουμε. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι όταν το κοινό βγαίνει από την αίθουσα να έχει λυτρωθεί. Που αυτό είναι και στόχος της τραγωδίας. Η λύτρωση. Θα μας αποκαλύψεις ποιο είναι το επόμενο σου βήμα? Θα σου δώσω δύο ειδήσεις. Όχι, τη μία σίγουρα θα την δώσω. Η επόμενη σεζόν, τον Οκτώβρη, θα ετοιμάσουμε μια κοινωνική σάτυρα του John Priestley. Η καλή σύντροφη είναι ο τίτλος. Ο John Priestley είναι αγαπημένος μου συγγραφέας και επειδή έχω ζήσει και στο Ηνωμένο Βασίλειο, είναι συγγραφής τους οποίους λατρεύω και αυτό δεν το ξεχωρίζω. Έτσι από το πολύ φλεγματικό του χιούμορ και από αυτό το αγγλικό στοιχείο μέσα το οποίο κρύο ταυτόχρονα. Έτσι και από την άλλη ζεστό. Όντως. Είμαι σε μια περίοδο αρκετά δημιουργική, ετοιμάζω μια μεγάλη μήκους ταινία, οπότε νομίζω θα έχουμε πολλά να πούμε. Αυτό δεν μπορώ να πω παραπάνω πράγματα, δεν συνέβομαι και με. Αλλά είναι μια πληροφορία. Λοιπόν, μας τα είπε καλά. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ από καρδιά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ από καρδιά.